Yul Brynner, Vincent Price, and Edward G. Robinson. That's a piece of cake. Καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Είμαστε η Βερίνα ή αλλιώς Νέριν Μπλουμ και η Μάριον αλλιώς Μαρλόξ. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας Χαμένη Λεωφόρος. Στη σημερινή μας εκπομπή έχουμε πάλι ένα από τα αγαπημένα μας θέματα, τα οποία είναι ο κινηματογράφος, αυτή τη φορά με παιχνιδιάρικη διάθεση. Έχουμε ξανακάνει ένα ακόμα βίντεο σε αυτή τη σειρά. Βέβαια. Πρόκειται για ένα κινηματογραφικό quiz, κατά το οποίο δείχνουμε μία στην άλλη φωτογραφίες από ταινίες και πρέπει η άλλη να βρει ποια ταινία είναι κάθε φορά η ζητούμενη. Να θυμίσουμε ότι το quiz αυτό το εμπνευστήκαμε από την ταινία Διαμέρισμα 0, Apartment Zero, όπου ένας ήρωας βάζει ένα παρόμοιο, αρκετά παρόμοιο quiz στον άλλον. Και από αυτή την ταινία είναι και το μικρό απόσπασμα που είναι και το intro αυτής της σειράς εκπομπών. Ακριβώς και ο τίτλος της, το quiz του Αντριάν, ακριβώς. Τον Αντριάν υποδύεται ο Colin Firth, σε έναν από τους πρώτους ρόλους του. Όπως λοιπόν και την άλλη φορά, για να δούμε ποια θα ξεκινήσει, θα παίξουμε το πάρα πολύ γνωστό και σύντομο παιχνιδάκι πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Μάλιστα. Ξεκινάμε, Μάριο. Ξεκινάμε. Ωραία. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Να δούμε, θρίλερ θα είναι αυτή τη φορά το μέσα. Θα δούμε. Πάμε πάλι. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Εσύ ξεκινάς πρώτη, γιατί ως γνωστόν το χαρτί τη λύγει την πέτρα. Έχω αγωνία τώρα. Ναι. Μου βάλει σήμερα. Λοιπόν, ελπίζω να ξεκινήσουμε κάπως ομαλά. Δεν διάλεξα κάτι πολύ δύσκολο για αρχή. Θα δούμε. Τι ωραίο πλάνο. Ωραίο δεν είναι. Ναι. Λοιπόν, αυτό τώρα... Προφανώς είναι ταινία που την ξέρω. Φυσικά. Να μου βάζεις το πλάνο. Φυσικά. Είναι ευρωπαϊκή ταινία. Είναι ευρωπαϊκή. Μήπως είναι, τώρα μου ήρθε, χωρίς να μου θυμίζει όντως, αλλά η Ευρώπη του... Όχι. Όχι. Καμία Ευρώπη δεν είναι. Δεν είναι η Ευρώπη. Είναι αγγλόφωνη ταινία. Όχι, ήμουν σίγουρη. Όχι, δεν είναι αγγλόφωνη. Βλέπεις και βλέπω και το γερμανική. Μήπως είναι του Βέντερς, τα φτερά του έρωτα. Ναι. Αυτό είναι και από ψηλά το πλάνο. Ναι. Σε κάτι τέτοιο πήγε το μυαλό μου, δεν πήγε κατευθείαν στο Βέντερς, αλλά εκεί, προς τα εκεί. Ναι. Είναι ωραιότατο πλάνο. Ναι. Παρόλο που δείχνει απλώς κάποιους δρόμους, είναι τρομερά ατμοσφαιρικό και γεωμετρημένο. Είναι ο τρόπος που το έχει, δει. Που έχει κάνει τη λήψη, βέβαια. Εγώ σε πάω αλλού τώρα. Λοιπόν. Είναι αγγλική. Είναι αγγλική, βέβαια. Πρέπει να είναι από την ταινία που έπεσε ο Στίβεν Φράι και έκανε τον Όσκαρ Βάιλντ. Ναι. Ναι. Είναι ο Μάικλ Σιν. Ο Μάικλ Σιν, ναι, τον γνώρισα. Είναι πολύ μικρός, βέβαια, εδώ. Και είναι ακριβώς αυτή η ταινία. Πώς λεγόταν, ο Βάιλντ. Είναι του Μπράιαν Γκίλμπερ. Μάλιστα. Βιογραφία του Όσκαρ Βάιλντ, νομίζω από τις πιο... Πρέπει να έχουν γυριστεί κι άλλες, πιο πιστές. Ναι, ναι. Και κοντά στο... Τι συνέβη πραγματικά, ας πούμε, στη ζωή του. Ναι, και περισσότερες μάλιστα ασχολούνται με την ζωή του Όσκαρ Ουάιλντ μέχρι τη στιγμή που μπήκε φυλακή. Υπάρχει βέβαια και μια πιο πρόσφατη που ασχολείται με τα μετέπειτα χρόνια, μετά που βγήκε από τη φυλακή και προσπάθησε να ξαναφτιάξει την οικογένειά του. Είναι πιο γνωστά τα γεγονότα μέχρι εκείνη τη στιγμή και πιο ιντριγκαριστικά, ας πούμε, για το ευρύ κοινό. Οπότε... Ναι. Γι' αυτό έχουν επιμείνει και εκείνοι οι σκηνοθέτες. Πολύ ωραία ταινία. Και ο Στίβεν Φράι. Είναι σαν να βλέπεις τον Όσκαρ Ουάιλντ. Πραγματικά. Α, όλο αρχιτεκτονική μου. Α, καλά, το δωμάτιο με θέα. Φυσικά. Στην αρχή δεν είδα τη Λούση, μετά την είδα. Είδες πάλι με αρχιτεκτόνη μας. Ναι. Είναι πάλι, είμαστε στο ίδιο context. Αγγλία. Ναι, του James Ivory, πρωτότυπη ταινία φυσικά. Το 1985 από το μυθιστόρημα του Φόρστερ. Βέβαια. Το δωμάτιο με θέα. Από τις πιο ωραίες ταινίες, διασκευές έργων, βιβλίων δηλαδή που έχουν γίνει. Καταπληκτικές. Είναι η Έλενα Μπόναμ Κάρτερ που ανοίγει πρώτη φορά το παράθυρό της έχοντας πάει στη Φλωρεντία και βλέπει ένα πλάνο της πόλης. Ναι, με το ποτάμι νομίζω από κάτω, δεν φαίνεται με το ποτάμι, εδώ. Ναι. Γιατί ήθελε δωμάτιο με θέα, αυτό είναι, από εκεί ξεκίνησαν όλες μου, ότι ήθελε το δωμάτιό της να έχει θέα. Ακριβώς, και από εκεί ξεκίνησε όλη η ιστορία. Ναι.
παρόμοιο σκηνικό. Αυτό είναι από τον Μωρίς. Όχι. Όχι. Κάτσε να δω. Δεν θα έλεγα ότι είσαι πολύ κοντά, αλλά δεν είσαι και πολύ μακριά με έναν κάτσε. Τρόπο. Γνωρίζω τον ηθοποιό πίσω. Είναι πολύ... Είναι πασίγνωστος, αλλά ίσως έτσι όπως είναι εδώ δεν μπορείς να τον αναγνωρίσεις, ναι, που έχει αυτή την έκφραση. Κάτι μου λέει. Τι να σου πω τώρα γι' αυτόν. Δεν είναι απλά γνωστός και ειδικά σε σένα. Αλλά είναι το πλάνο ειδικά έτσι. Ναι, ναι, είναι ειδικά... Είναι το πλάνο έτσι. Είτε ο... Είναι... Κάτσε να δω. Είναι ο Dirk Bogarde. Όχι. Είναι ένας πάρα πολύ ωραίος... Daniel Day-Lewis. Όχι. Όχι, είναι πιο μεγάλος. Νομίζω δεν ζει κιόλας τώρα. Όχι. Ηθοποιός που για μένα είναι πάρα πολύ γνωστός. Ναι, δηλαδή τον ξέρεις πολύ καλά, με αυτή την έννοια. Δηλαδή είναι γενικά πολύ γνωστός. Αλλά ας πούμε, άμα όταν τον δεις, τον γνωρίζεις πάντα. Δεν είναι ότι τον έχεις δει λίγο, ας πούμε, και μπορεί να μην... Εδώ είναι το πλάνο έτσι ίσως το χτέλι, και ο ρόλος του, και τα γυαλιά που φορεί το μουστάκι. Και τα γυαλιά και η έκφραση. Σε άλλες φάσεις από το ίδιο έργο φαίνεται πιο πολύ ποιος είναι. Ποιος είναι. Μάλιστα. Μία μικρή βοήθεια του κοινού. Λοιπόν, μία μικρή βοήθεια που μπορώ να σας δώσω είναι... Πρόκειται για μια βιογραφία. Είναι βιογραφική ταινία. Που αφορά, ναι, μπράβο, που αφορά έναν από τους δύο που βλέπεις, δεν σου λέω ακόμα ποιον εκτός αν χρειαστεί. Αυτόν. Τον άλλον δηλαδή. Ναι, ναι. Ηθοποιό. Τον πιο νέο. Τον πιο νέο. Ο οποίος επίσης κάτι μου λέει και αυτός, ναι, που είναι γνωστός. Δεν είναι πολύ γνωστός, είναι πιο γνωστός ως κάτι άλλο, υποθέτω, στο χώρο που κινείται γενικά. Ο Νιζίνσκι. Μπράβο. Νιζίνσκι. Είναι η βιογραφία του Νιζίνσκι. Είναι ο Άλαν Μπέιτς. Είναι ο Άλαν Μπέιτς, έκανε τον, πώς τον λένε, τον μάνατζερ. Τον Διαγκύλευ και... μάλιστα, όπως είναι εδώ σε αυτή τη φάση, μοιάζει με όλους αυτούς που προανέφερα. Ναι, ναι, μα γι' αυτό μπερδεύτηκες. Ναι, ναι. Ο ηθοποιός που έκανε τον Ιζίνσκι ήταν χορευτής, νομίζω ήταν και ηθοποιός, αλλά ναι, κυρίως χορευτής, ο Τζορτζ Ντε Λαπένα. Μάλιστα. Και ήταν η ταινία του Χέρμπερτ Ρος του 1980. Μάλιστα. Ο Άλαν Μπέιτς. Ναι. Έχει ο Ντέρκ Μπόγκαρτ στο θάνατο στην Ελλάδα. Ναι, μοιάζει πάρα πολύ. Ναι, ναι. Και ο Ντάνιελ Ντέι-Λιούις στο δωμάτιο με θέα. Ακριβώς. Πάρα πολύ. Γι' αυτό τώρα σκέφτομαι ότι μπορεί ο Daniel Day-Lewis να τον έχει μελετήσει και τον ένα και τον άλλο. Α, σίγουρα. Γιατί όλο και η εμφάνιση και η έκφραση. Μάλιστα. Αχ, και αυτό κάτι μου λέει τώρα. Ναι, φυσικά. Δεν είναι ο μάγος του Oz. Όχι. Όχι. Λοιπόν, είναι... Α, δεν έχει σχέση. Αλλά τώρα που το λες... Τώρα που το λες, δεν είναι άτυχος ο συνειρμός. Είναι ένα χέρι που κρατάει τη γυάλα, δεν το πρόσεξα από την αρχή. Είναι ταινία ευρωπαϊκή? Όχι. Όχι, θα μπορούσε όμως. Θα μπορούσε. Δεν είναι. Αμερικάνικη. Ναι. Δεν είναι David Lynch. Όχι, βέβαια. Όμως όλα όσα είπες... Ναι, έχουν σχέση. Έχουν σχέση. Το φαντάζομαι. Είναι ασπρόμαυρη επειδή είναι παλιά ή επειδή είναι concept, ας πούμε. Είναι ασπρόμαυρη επειδή... είναι concept, γιατί εκείνη την εποχή υπήρχαν τότε κάποιες έγχρωμες ταινίες, δεν ήταν πολύ συνηθισμένο. Μία βοήθεια και σε μένα. Ναι. Είναι πλάνο πολύ χαρακτηριστικό και προς το τέλος. Πλάνο πολύ χαρακτηριστικό προς το τέλος. Είναι ενός σκηνοθέτη που έχει γυρίσει πολύ διαφορετικές μεταξύ τους ταινίες. Ναι. Αυτή είναι μία, είναι θεωρείται το magnum opus του. Είναι η ταινία που τον χαρακτηρίζει και όταν λέμε το όνομά του, σκεφτόμαστε αυτόματα αυτή την ταινία. Όταν μιλάμε για αυτή την ταινία, λέμε ότι είναι πια, είναι αυτός ο σκηνοθέτης ταυτισμένος με αυτό το έργο. Λοιπόν, είναι ταινία φαντασίας? Όχι, καθόλου. Όχι, καθόλου. Καθόλου. Να σε βοηθήσω, ναι, είναι βιογραφική. Και αυτή. Και αυτή. Βιογραφική όμως όχι κανονική βιογραφία. Είναι μία φανταστική βιογραφία. Είναι για κάποιον άνθρωπο, αλλά ναι, είναι... δεν είναι... Είναι ψευδοβιογραφία. Κατάλαβα. Θα χρειαστώ και τη βοήθεια του κοινού. Βεβαίως. Θα καταπαραστήσω το κοινό αυτή τη στιγμή. Για κάποιο λόγο, ναι, αυτή την γυάλα την λέει με κάποιο τρόπο συγκεκριμένο. Της έχει ένα όνομα το οποίο το ταυτίζει με την πρωταγωνίστρια της ταινίας.
πρωταγωνίστρια. Αφορά γυναίκα η βιογραφία. Όχι. Αλλά παίζει πολύ μεγάλο ρόλο μια πρωταγωνίστρια, η ηρωίδα. Η ηρωίδα, μάλιστα. Η βιογραφία αφορά άτομο, ας πούμε, που έζησε πιο παλιά. Από την εποχή της ταινίας. Εκεί γύρω στην εποχή. Εκεί γύρω στην εποχή. Εκεί γύρω στην εποχή. Είναι δηλαδή, ενώ έχει στο νου του, ναι, φαντάζομαι, κάποιο πραγματικό πρόσωπο, έχει φτιάξει έχει, μια... Ναι, έχει εμπνευστεί έχει πιο, πολύ. Πιο πολύ. Αν μου πεις, ας πούμε, κάποιον από τους ηθοποιούς που έπαιζαν, θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Αν σου πω κάποιον από τους ηθοποιούς που έπαιζαν, θα σου προδώσω την ταινία. Μπορεί να μου πεις μια ταινία που έχει παίξει κάποιος από τους ηθοποιούς, ή κάποια άλλη ταινία. Χωρίς να μου πεις ποιες είναι. Φυσικά δεν είναι το Μετρόπολης. Όχι, λοιπόν, είναι περίεργο ότι όλα όσα έχεις πει... Ναι, έχουν σχέση. Έχουν κάποια σχέση, δηλαδή είτε μεταγενέστερη είτε προηγούμενη. Είναι ή προάγγελοι ή έχουν επηρεαστεί. Λοιπόν, ένας ηθοποιός που έχει παίξει, που παίζει σε αυτήν την ταινία, είναι από τους πολύ αγαπημένους του σκηνοθέτη. Και έχει παίξει επίσης σε πολλές ταινίες του Hitchcock. Μήπως είναι Orson Welles, ναι, ο πολίτης Kane. Ναι. Κρατώντας αυτή τη γυάλα, λέει τη λέξη Rosebud. Ναι, ναι, ναι. Rosebud έλεγε επίσης την κοπέλα αυτή με την οποία έπαθε αιμονή και ήθελε να την αναδείξει σε μεγάλη στάρ. Και κατέληξε αυτό στην αυτοκαταστροφή του. Το σκέφτηκα πριν μου πεις τον ηθοποιό, τον Joseph Cotten εννοείς. Ναι. Όταν μου είπες ότι όλες οι ταινίες που είπα είχαν κάποια σχέση, εκεί μου πήγε το μυαλό, γιατί σκέφτηκα ποια ταινία είναι, αυτό βέβαια έγινε μέσα σε κλάσμα του δευτερόλεπτο, ποια ταινία είναι από αυτές που είναι πάντα σημείο αναφοράς, ας πούμε, για όλους τους σκηνοθέτες. Ακριβώς, ακριβώς. Δηλαδή, αυτό έχει επηρεαστεί πολύ από το Μετρόπολη σε αυτή την ταινία, έχει επηρεάσει τον David Lynch, είναι του 41 ταινία. Ναι, ναι. Είναι λοιπόν ο πολίτης Kane, Orson Welles. Πολύ ωραία. Πρωταγωνιστεί ο ίδιος τον ρόλο. Μια μεταμφίεση που είναι αγνώριστος. Πραγματικά προγωνιαίος λίθος. Πραγματικά. Ταινιάρα. Ναι. Και δεν νομίζω να έχει υπάρξει ταινία που να την έχει ξεπεράσει. Τώρα σας έχω κάτι πάρα πολύ εύκολο. Μάλιστα. Έτσι για ένα interlúdio. Λέμε εύκολο βέβαια, αλλά... Όχι, πιστεύω ότι αυτό όντως είναι πολύ εύκολο. Εντάξει τώρα. Είναι η ταινία του Peter Weir, 1989. Βέβαια. Είναι ο Ρόμπερτσον Λιόναρντ που έκανε τον Νίλ. Το παιδί που θέλει να γίνει ηθοποιός. Που πέσει στο Dr. House. Ναι, ναι, ναι. Είναι πολύ χαρακτηριστικό. Το ξέρω, το βρήκα και έχουμε και μια μικρή επιπλοκή. Τι. Γιατί ξέρω ποια ταινία είναι και σου έχω βάλει και εγώ πλάνα από αυτήν. Δεν πειράζει. Θα τα αλλάξω εγώ την ταινία. Είναι το Αποκάλυψη Τώρα φυσικά του Francis Ford Coppola. Είναι πλάνο τρομακτικό. Ναι. Να σου δείξω ποια πλάνο είχα επιλέξει εγώ, γιατί θα βρω άλλη για να το αντικαταστήσω. Όταν συνειδητοποίησα πόσα επίπεδα υπάρχουν σε αυτό το πλάνο, πόσα είδη φωτισμού, πόσα χρώματα και τι αρχιτεκτονική είναι που έχει, αγαπητικό. Είναι αριστούργημα, δηλαδή. Εκεί που νομίζει κανείς ότι βλέπει κάτι ελικόπτερα να περνάνε. Ναι, ναι, ας από μακριά φαίνονται σαν έντομα. Φαίνονται σαν έντομα, φαίνονται σαν... Δεν μπορείς να καταλάβεις τι είναι, σαν υπτάμενη δίσκη. Ναι, ναι. Είναι ένα τρομακτικό πλάνο. Το πλάνο που είχα επιλέξει εγώ ήταν άλλου τύπου, ήταν αυτό. Αχ, ναι, φυσικά. Ναι, είναι εκεί προς το τέλος. Νομίζω, ναι, ναι. Εκπληκτικό. Οπότε θα πρέπει να βρω εγώ όταν έρθει η στιγμή ή κάποιο άλλο πλάνο. Ήταν η ταινία του Francis Ford Coppola, βέβαια, βασισμένη στην 1979, βασισμένη στην καρδιά του σκοταδιού, του Joseph Conrad. Έχει βέβαια μεταφέρει και το χρονικό πλαίσιο. Έχει πάρει στοιχεία. Ο χαρακτήρας του Marlon Brando, αν δεν κάνω λάθος, είναι πολύ εμπνευσμένος από ένα χαρακτήρα μέσα από το διήγημα. Πάρα την κουβέλα μάλλον του Conrad. Και έχοντας υπόψη το αρχικό έργο και τον τίτλο του, την καρδιά του σκοταδιού, καταλαβαίνει πολύ καλύτερα. Το έργο είναι τα πιο πολλά από αυτά που έχουμε πει μέχρι τώρα, τόσο το δωμάτιο με θέα και τον Μιζίνσκι που ήταν έτσι πιο βατά, τα υπόλοιπα όλα που έχουμε βάλει ως τώρα είναι έργα πολύ υπερβατικά και αφαιρετικά. Λοιπόν, νομίζω και αυτό είναι εύκολο. Κάτσε. Αυτά τα μαλλιά τα ξέρω. Ναι. Είναι μέσα στο 70. Νομίζω ότι είναι μέσα στο 70. Μέσα στο 70. Ναι, μέσα στο 70. Μέσα στο 70 το βρήκα. Δεν είναι εύκολη, είναι δύσκολη. Ίσως το πλάνο.
να μην σου λέει κάτι τώρα αυτή τη στιγμή, γιατί η ταινία είναι πολύ γνωστή. Πάρα πολύ γνωστή. Είναι βιογραφική και αυτή. Όχι ακριβώς. Βασίστηκε σε κάποια γεγονότα. Με αυτή την έννοια δεν είναι ότι είναι η βιογραφία κάποιου ανθρώπου, ναι. Ξέρεις. Είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο, εμπνευσμένο από κάποιο περιστατικό, ας πούμε. Α, μάλιστα. Μου λένε πολλά οι φάτσες και το πλάνο, αλλά δεν μπορώ να το τοποθετήσω. Για να σε βοηθήσω λίγο, κανένας από αυτούς δεν είναι πρωταγωνιστής. Μάλιστα. Ωστόσο κάποιος από αυτούς παίζει ένα ρόλο πολύ κομβικό, χωρίς να το ξέρει. Α, το καημένο. Χωρίς να το ξέρει. Είναι κάτι που το μαθαίνουμε μετά, ας πούμε. Μάλιστα. Αρχικά δεν έχουμε ιδέα, δηλαδή. Το φαντάζομαι, βλέπουμε εδώ, βλέπουμε αστυνομία εδώ. Πρόσεξε πώς είναι εντυμένοι κάποιοι από το πλάνο. Κάποιος. Κάποιος. Αυτός που είναι στο πρώτο πλάνο. Πρόσεξε κάποιες λεπτομέρειες επάνω του. Προσέχω. Έχει βαμμένα νύχια. Ναι. Ήταν ντυμένος γυναίκα. Ίσως, αλλά δεν είναι ακριβώς αυτό. Αυτό που είπες δεν είναι άσχετο καθόλου. Απλά... Δεν μπορώ να πω τώρα και πολλά. Δεν μου λες. Είναι τσιγκάνα μάγισσα. Όχι. Τσιγκάνα μάγισσα. Του Bob Hoskins. Όχι, όχι. Καμία σχέση. Αχ, δεν μπορούμε τίποτα. Λοιπόν, να σε βοηθήσω. Αυτό το πλάνο είναι προς το τέλος. Ναι. Μπορεί να μην είναι τέλος-τέλος, αλλά ήταν, όχι, έχει γίνει μία αποκάλυψη. Ναι. Που αφορά κάποιον από τους πρωταγωνιστές. Γιατί όπως σου είπα, κανείς από αυτούς εδώ που βλέπουν δεν είναι πρωταγωνιστής. Γι' αυτό μας μπερδεύει το πλάνο. Ναι. Είναι αγγλική. Όχι. Α. Γαλλική. Όχι. Γερμανική. Όχι. Αμερικάνικη. Ναι. Είναι αμερικάνικη ταινία. Ναι, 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 ναι. Δεν έχει. Αλλά ναι, είναι ενό σκηνοθέτη από αυτού. Είναι mainstream, ας πούμε, την έννοια ότι οι ταινίες του γίνονται γνωστές, έχουν ανταπόκριση, ναι. Έχει, πώς να το πούμε, η παραγωγή του είναι καλή πάντα και... Αλλά είναι πάντα ταινίες που γυρίζει, είναι αντισυμβατικές, δεν είναι... Κάτσε τώρα, ποιος είναι αυτός. Είναι Αμερικανός, ναι. Είπαμε, σκηνοθέτης, ναι. Αλλά έχει γυρίσει ταινίες αντισυμβατικές. Ναι, ναι. Να σου πω ότι ο πρωταγωνιστής, που δεν τον βλέπουμε εδώ, είναι ένας πάρα πολύ γνωστός ηθοποιός και θεωρείται από τους καλύτερους ever, ας πούμε. Και είναι. Και είναι. Είναι πάρα πολύ καλός, εν πάση περιπτώσει. Είναι πολύ καλός. Αμερικανός. Αμερικανός, ναι. Τι άλλο να σου πω. Το ότι υπάρχουν κάποιοι ένστολοι στο πλάνο, έχει σημασία. Φυσικά. Λοιπόν. Αυτό τους πρόσεξα και εγώ από την αρχή. Επίσης, η φάτσα αυτού είναι του τύπου κάτι μου λέει, χωρίς να σημαίνει δεν μπορώ τίποτα. Να σου πω για αυτόν αυτή τη στιγμή κάτι, αλλά να σου πω πάλι ότι η ένστολη είναι λίγο giveaway η ένστολη για το θέμα της ταινίας. Κάποιον συλλάβανε. Ναι. Γενικά οι αστυνομικοί που εμπλέκονται, ας πούμε. Σε μια καθημερινό. Σε εγκλήματα. Ναι, τι εγκλήματα είναι τα πιο συνηθισμένα. Φόνοι. Κάτι πιο... Ληστείες. Ληστείες. Χιλίσια μέρα. Ναι. Δεν πού να πάει. Ναι, είναι ο Χρυσάντων. Είναι η ταινία του 1975. Και παίζει ο Αλπατσίνο. Παίζει ο Αλπατσίνο στο ρόλο ενός ληστή που πήγε με τον συνεργάτη του να ληστεύει μια τράπεζα. Αποδείχθηκε ότι ήταν ληστές της κακιάς ώρας. Κακόμοιροι, ταλέποροι. Και το κλου ήταν ότι αυτός που βλέπουμε εδώ ήταν ο φίλος, ας πούμε, του Αλπατσίνο. Που ήθελε να κάνει εγχείρηση αλλαγής και γι' αυτό ληστέψαν την τράπεζα. Ληστέψαν την τράπεζα και είναι κάτι που το μαθαίνουμε προς το τέλος. Του συνεχίζουμε την είναι η ταινία. Μάλιστα, με ταλαιπώρησε λίγο η σκηνή. Ναι, δεν το περίμενα, αλλά σκηνή και μέρα ήταν αυτό. Λοιπόν, τώρα νομίζω... εδώ πέρα αυτό είναι πολύ εύκολο. Πάρα πολύ. Είναι άμα προσέξεις λίγο περισσότερο τη φωτογραφία. Κάτσε, δεν είναι το... πώς το λέγανε εκείνο με τις transsexual, αυτό είναι, είναι δύο. Ξέρω ποια λες. Δεν είναι κανένα από κανένα αυτά. Από αυτά. Είναι αυτό τώρα. Είναι άντρες αυτοί. Ναι. είναι κάποιο νούμερο. Κάποιο νούμερο, ναι. Αν κρίνω από το στυλ γενικά μες το 70 γυρισμένοι. Ναι.
Δεν είναι το Rocky Horror Picture Show. Όχι. Βέβαια, καμία σχέση. Όχι, το... αυτό είναι σε σχέση με το Rocky Horror Picture Show. Ναι, είναι εκπαιδευτική τηλεόραση. Ναι, το είναι mainstream τελείως. Victor Victoria. Όχι, αλλά κοντά πέφτει. Είναι και πιο παλιό νομίζω το Victor Victoria. Ναι. Κοντά πέφτω. Περίπου. Δεν είναι του ίδιου σκηνοθέτη. Όχι. Περίπου στο κλίμα και την ατμόσφαιρα. Όχι. Όλα τα είπα. Και αυτό είναι πιο παλιό. Δεν είπες το πιο χαρακτηριστικό. Είναι σε αυτό το στυλ αυτό που είπα. Ναι. Κάποιος από αυτούς που βλέπω είναι πρωταγωνιστής. Κανένας. Α, το κλουβί με τις τρελές. Βέβαια. Ναι. Η original. Η original, ναι. Η γαλλική. Η γαλλική. Ακριβώς. Ναι, ναι. Είναι το show στο κέντρο. Στο κέντρο, ναι. Με ένα μέρος του show. Είναι ένα μέρος του show και είπα εμφανίζονται οι χορεύτριες. Και πριν βγει... Η ντίβα η μεγάλη. Η μεγάλη. Ο Μισελ Σερό. Είναι του Εντουάρ Μολιναρό. Μπράβο, ναι. Και είναι το 78. Μάλιστα. Με τον Νούκο τον Νιάτσο. Ακριβώς. Και το remake ήταν πολύ ωραίο. Πάρα με τον Ρόμπιν Γουίλιαμς και τον Τζιν Χάκμαν. Καταπληκτικό. Και τον Νέιθαν Λέιν. Μπράβο. Και εκείνο πάρα πολύ ήταν ωραίο. Από τα remake που ήταν καλά. Ναι, πραγματικά. Πιστός στο ναι. Και πολύ καλή ηθοποίηση. Ναι, ναι. Και έκλειψε την παράσταση νομίζω εκεί ο Τζιν Χάκμαν που ήταν ο πεθερός. Στο τέλος που τον έντυσαν με τα ρούχα του σόου για να μπορέσουν να το φυγαδεύσουν και ήταν καταπληκτικός. Καταπληκτικός. Σύστηκε το σινεμά, μας είχαμε πάει σινεμά και το είχαμε δει. Είχε πραγματικά σύστηκε το σινεμά γιατί ο Τζιν Χάκμαν είναι και ένας πανίψιλος. Πραγματικά, ναι. Άνθρωπος και πολύ έτσι, πολύ αντρουά. Ναι, ναι. Και ντυμένος γυναίκα ήταν αριστούργημα. Και ένα μικρό story time από τότε που είχαμε πάει να δούμε την ταινία. Είχαμε πάει στην πρώτη προβολή και ήταν μετά άλλη μία. Εκεί είχε πλάκα η ταινία, γελούσαμε, αλλά και στο τέλος δηλαδή πραγματικά ήταν ένα, γιατί ήταν και λίγο αναπάντεχο, παρόλο που το ξέραμε. Και όταν βγαίναμε έξω οι άλλοι, μας κοιτάζαμε λίγο παρέμφυγες, γιατί πραγματικά σύστηκε η αίθουσα. Πραγματικά, δεν μπορούσες. Ήταν τόσο ωραίο, χωρίς να το είχε υλοποιεί. Όχι. Φαινόταν και η αμηχανία που είχε, αλλά και ότι το ψηλό απολάμβανε. Του άρεσε γιατί αισθάνθηκε ντίβα. Ναι, ναι. Και ήταν πραγματικά η πιο ντίβα από όλους. Πραγματικά, ναι. Τους έσβησε όλους. Τους έσβησε όλους. Ήταν και πανύψηλος. Ναι, ναι, ναι. Είναι πάντα το κεφάλι του. Πραγματικά. Με τι πάθανε αυτή. Τι πάθανε αυτή, πραγματικά. Γιατί κουγότανε φυσικά. Κοίτα στο τέλος. Μετά βγήκαμε έξω. Τι πάθανε, ναι. Ωραίο. Λοιπόν, τώρα το δικό μου είναι πάρα πολύ εύκολο νομίζω. Από εκεί είναι εύκολο. Και αυτό πρέπει να είναι πολύ εύκολο. Κάτσε, αυτός είναι ο... Δεν ξεκινάς καλά. Δεν ξεκινώ καλά. Όχι. Μ' αρέσει που λες ότι είναι και εύκολο. Εντάξει, ναι. Ή σχετικά είναι όλα σε αυτή τη ζωή. Σε αυτή τη ζωή. Κάτσε να σκεφτώ. Δες τον λίγο, είναι πολύ γνωστός. Τον βλέπω, είναι πολύ μικρός. Ναι, ναι. Νομίζω είναι ξανθός, το έχουν ξανοίξει, ναι. Αυτό σαγόν είναι πολύ χαρακτηριστικό. Είναι πολύ χαρακτηριστικό, είναι πάρα πολύ γνωστός ηθοποιός. Ιουάν Μακρέκο. Έχεις δει και τι μοιάζει εδώ. Πολύ. Αλλά δεν είναι, όχι. Δεν είναι πιο όχι, μεγάλος. Το βλέπω, όχι, δεν είναι. Όχι πολύ μεγαλύτερος, είναι λίγο νομίζω της προηγούμενης γενιάς. Νέος είναι δηλαδή ακόμα και αυτός, αλλά πιο μεγάλος. Μ' αρέσει που λες ότι δεν είναι εύκολο. Μου βγάζει έναν τύπο που τον έχουν κάνει να μοιάζει με την ονά του. Και που είναι και χασικλού και μετά είναι πολύ εύκολο. Όλα αυτά που είπες έχουν όμως πολύ σημασία. Όχι η θεία, η νονά τι είπες. Το Trainspotting. Όχι, είναι πολύ πιο παλιά ταινία. Αλλά τώρα που το λες και όταν πριν είπες Ιουάν Μακρέγκορ, πέρασε το μυαλό ότι πάρα πολλοί σκηνοθέτες μεταγενέστεροι και ηθοποιοί μεταγενέστεροι έχουν εμπνευστεί, όπως είπαμε πριν για τον Daniel Day-Lewis, που μάλλον μελέτησε τον Alan Bates και τον Derek Bogard. Έτσι πιστεύω ότι και ο Ιουάν Μακρέγκορ μελέτησε αυτόν. Παρόλο που στο συγκεκριμένο... Ο Σάντερλαντ. Ναι. Στο συγκεκριμένο έργο δεν είναι ακριβώς πρωταγωνιστής. Είναι ο Κίφερ Σάντερλαντ. Είναι πολύ χαρακτηριστικός ο ρόλος του, παρόλο που δεν είναι πρωταγωνιστής. Είναι το Star Supply. Ναι. Ναι. Είναι η ταινία του Rob Reiner, του 1985 νομίζω, εδώ το σκονάκι μου. 86. Είναι πραγματικά γνώριστος εδώ ο Κίφερ.
Παρόλο που μοιάζει στον πατέρα, δεν τον έχουν κάνει να μην μοιάζει. Ναι, ναι, ήταν πολύ μικρός εδώ. Πολύ. Ήταν... Μέχρι τον αδερφό ενός από τα παιδιά. Οι πρωταγωνιστές ήταν τα μικρότερα παιδιά, ναι. Και αυτός ήταν αδερφός ενός, ήταν λίγο νταΐς αυτός. Ναι. Είναι σε μια φάση που συναντιούνται, γιατί το θέμα είναι, φαντάζομαι το ξέρουν περισσότεροι, ότι δολοφονήθηκε, βρέθηκε τέλος πάντων δολοφονημένο ένα παιδί σε μια επαρχιακή πόλη και ψάχνουν να βρουν ποιος είναι ο δολοφόνος. Και μια παρέα μικρών παιδιών ψάχνει κι αυτή και γίνονται διάφορα. Αυτό είναι βέβαια απλά η αφορμή. Ναι. Γίνονται διάφορα περιστατικά. Σε κάποια φάση συναντάνε και αυτή την παρέα είναι τα μεγαλύτερα τα παιδιά. Παιδιά. Αυτό πια. Να σου πω, αν φαίνονταν λίγο καλύτερα οι φάτσες ίσως... Το αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο. Πρόσεξε πως είναι. Είναι σαν να του λείπει ένα μέρος. Πρόσεξε το. Είσαι ζεις στο μετρό. Όχι. Με μια σχέση. Όχι. Θα έχει και βαλίτσες από πάνω. Ναι. Α, μήπως είναι το... Ναι. Η πρώτη σελίδα. Όχι. Όχι. Γιατί είναι τόσο χαρακτηριστικό το αυτοκίνητο. Γιατί πρόσεξε το, λες, σαν να του λείπει ένα μέρος. Κοίτα ναι. Πώς είναι τα πόδια τους, πώς είναι το τιμόνι. Είναι σαν να είναι ποδήλατο, μηχανάκι. Σε ποια ταινία ήταν έτσι τα αυτοκίνητα. Γιατί δεν ήταν... Α, στο Bugsy Malone. Γιατί δεν ήταν δυνατόν να τα οδηγήσουν κανονικά παιδιά. Δεν φαίνονται καλά τα πρόσωπα. Ναι, αυτό δεν έγινε επίτηδες. Ναι, το ξέρω, το φαντάζομαι. Δεν έγινε επίτηδες. Εγώ στο αυτοκίνητο εστίασα. Ναι, ναι, ναι. Είναι στο Bugsy Malone, που είναι καγκστερική ταινία με πρωταγωνιστές παιδιά του Alan Parker, ενός επίσης σπουδαίου σκηνοθέτη που έχει γυρίσει πολλές πολύ διαφορετικές μεταξύ τους ταινίες. Προβλήθηκε στην Ελλάδα με τον τίτλο «Ανήλικοι Ρυφηφίδες». Καμία σχέση. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Και τα αυτοκίνητα ήταν έτσι, επειδή φυσικά τα παιδιά που πρωταγωνιστούσαν δεν μπορούσαν να οδηγούν κανονικά αυτοκίνητα. Για τα ποδηλατάκια. Ακριβώς. Και τα όπλα ήταν, είχαν κάτι μέσα γλυκό, τι σαν τη γη. Σαν τη γη. Και το ωραίο ήταν που όταν σε πυροβολούσαν με τη σαν τη γη, έμενε κόκαλο, μετά δεν συνερχόσουν. Ναι, ναι, ναι. Αλλά αυτό ήταν το χειρότερο που μπορούσε να πάρει. Ναι. Και εδώ μετά την τελευταία ταινία. Μάλιστα. Για να δούμε αν θα αποδειχθεί εύκολη ή δύσκολη. Θα δούμε. Καταπληκτικό. Είναι όμως πολύ χαρακτηριστικό. Εγώ θα σου πω ένα αλήθεια, δεν το θυμόμουν, αλλά όταν το είδα, είναι πολύ χαρακτηριστικό. Πρέπει να πω ναι. Ότι... αυτός συναγωνίζεται κάποιο που σου είχα βάλει την περασπέρα. Ναι, όντως, δεν θυμάμαι το οποίο ήταν, αλλά όντως. Λοιπόν, είναι ένα καπέλο μέσα σε ένα δάσος. Μπράβο. Λοιπόν, αυτό που είπες τώρα ναι. Είναι ουσιαστικά η ταινία. Άμα και το καπέλο και το δάσος κάπως θα κάνεις πιο συγκεκριμένα. Είναι μια ταινία με μαφιόζους. Μπράβο. Είναι τον Κοέν. Ναι. Είναι εκείνη που τη τρώει ο πρωταγωνιστής μέχρι το τέλος. Το πέρασμα του Μίλλερ. Μπράβο. Και σου είπα ότι είναι ουσιαστικά, γιατί το Miller's Crossing είναι το πέρασμα του Μίλλερ, ας πούμε. Ναι. Που είναι ότι εκεί το πέρασμα στο δάσος και έχει και το καπέλο που είναι μαφιός. Δηλαδή ακριβώς. Ουσιαστικά είναι η ταινία. Σου λέει όλη την ταινία, ναι. Ακριβώς. Το κάθε πλάνο μιας ταινίας να είναι περίληψη. Ναι, ναι, ναι. Και να σου πω εδώ ότι ήθελα να βρω εκείνο το ένα στυλ από εκείνη τη σκηνή που μία κυρία πιάνει τον πρωταγωνιστή, νομίζω τον Γκάμπριελ Μπέρν, και τον κοπανάει με την τσάντα. Ναι, ναι, έχει φάει του κόσμου το ξέρω. Ναι, από μαφιόδους. Ναι. Στο τέλος πέφτει πάνω στην κυρία. Έχει το πιστέγασμα. Ναι, αυτή τον περνάει για τσαντάκια. Κάτι, ναι, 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 ναι. Και άλλο δεν μπόρεσα να βρω κανένα στυλ από αυτή τη σκηνή, οπότε διάλεξε το καπέλο που δείχθηκε όντως πολύ εύκολο τελικά. Ναι, τελικά όντως. Μάλιστα, δεν ήταν ιδιαίτερα δύσκολα σήμερα, εκτός από ένα-δύο. Ήταν, δεν ήταν τόσο που ήταν δύσκολο, ήταν ταινίες που τις ξέραμε. Αυτό, ναι. Απλώς αυτό δείχνει πόσο ο καθένας μας, αυτό που είπες, συγκρατεί διαφορετικά ναι, πράγματα ακριβώς, από ναι, τα έργα. Ναι, ναι, ναι. Και τι μένει τελικά. Και τι είναι αυτό που σου θυμίζει κάθε φορά. Δηλαδή στο πλάνο θα πεις ναι. Ότι είναι αυτή η ταινία. Όπως λοιπόν και την προηγούμενη φορά, έτσι και αυτές τις ταινίες που με τις οποίες παίξαμε σήμερα είναι και σαν προτάσεις για όποιον θέλει να τις δει, γιατί είναι όλες πολύ αξιόλογες ταινίες. Ακριβώς και από διάφορα είδη, διάφορες εποχές, οπότε ο καθένας μπορεί να βρει κάτι που του αρέσει. Αυτή τη φορά νομίζω ήταν όλες συνεφίλοι. Όλες συνεφίλοι, κάθε μία με τον τρόπο της.
Κατά κανόνα οι ταινίες που μας αρέσουν συγκαταλέγονται στη συνήθεια. Ακόμα και αυτές που δεν είναι συνήθεια. Έχουν στοιχεία. Έχουν στοιχεία. Δεν είναι οι συμβατικές, ας πούμε. Ναι. Συμβατικές, όπως και το πέρασμα του Μιλέ, δεν είναι η στάνταρτ γκαγκστερική ταινία. Είναι τελείως ανατρεπτική. Καθόλου, όπως και το δωμάτιο με θέα. Θα μπορούσε κανείς να το δει και σαν ρομάντζο εποχής που δεν είναι καθόλου. Καθόλου, βέβαια. Είναι μια κοινωνική κριτική απίστευτη. Φυσικά, όπως συνήθιζε να κάνει άλλωστε και ο Φόρστερ στα βιβλία του πάντα. Αυτό ήταν λοιπόν για σήμερα το βίντεό μας, με ένα ακόμα quiz του Αντριάν. Quiz του Αντριάν, ακριβώς. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας. Γεια σας.